όλους αυτούς που απεργάζονται στο μέλλον των εργαζόμενων και της νεολαίας. Να τους στείλουμε λοιπόν το μήνυμα. Πότε θα μας απολύσουν, πότε θα περάσει το πολυνομοσχέδιο, πότε θα σταματήσουμε να κοριζόμαστε και τι θα γίνει, τι θα γίνει, τι θα γίνει μωρέ. Θα γίνει χαμός, θα γίνει πανικός κι αυτές θα μας θέλουνε